Απόψε έχουμε καλέσει μπροστά μας τον ειδικό αναλυτή στα router Asus. Έχουμε μπροστά μας το Asus RT το AC1200G Plus και θα μας παρουσιάσει απόψε ο Αλέξης. Παιδιά, ο Αλέξης είναι την κάμερα. Έλα Αλέξη, έλα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η εκπομπή αυτή είναι το απόλυτο τρόλ και δεν έχω ιδέα τι μου γίνεται. Παρ' όλα αυτά θα προσπαθήσουμε να παρουσιάσουμε το Asus Router RT AC1200G Plus. Ίσως κάτι ξεχνάω, αλλά αυτά είναι τα σημαντικά. Εδώ φαίνεται, Παναγιώτη. Ωραία είναι. Τέλεια, για να μπορώ να διαβάζω και από πίσω τα χαρακτηριστικά. Έτσι φαίνεις εσύ βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Εδώ φαίνομαι. Τέλεια είσαι εκεί. Ωραία. Λοιπόν, αυτό το router για να το πήρατε είστε πλούσιοι και έχετε τουλάχιστον 2 ώροφο σπίτι. Ξεκινάμε από εκεί. Λοιπόν, Windows 8 και Windows 10 support. Ξεκινάμε από τα πιο σημαντικά. Θες για τα πρωτόκολλα. Επειδή είμαι άσχετος, σας το αφήνω να το διαβάζετε για τους πιο ψαγμένους, να βρείτε τις πληροφορίες που χρειάζεστε εδώ πέρα. Έχει πολύ ωραία πρωτόκολλα, τα καλύτερα θα μπορούσαμε να πούμε. Έχει dual band 2,4 GHz και 5 GHz και παράλληλα μπορούν να παίζουν αυτά GHz γιατί είναι πολύ αλάνια. Κυρίες και κύριοι, τα πράγματα είναι σοβαρά. Αυτό εδώ που βλέπετε δεν είναι modem router. Είναι σκέτο router. Ποιος θα το πίστευε αυτό? Λοιπόν, η μεγαλύτερη μαγιά όμως μπορεί να μην έχει modem, αλλά έχει τεχνολογία εξωγήινη, η οποία σας επιτρέπει να ενεργοποιείτε το Air Radar, το οποίο δεν είναι Air Radar, είναι AI Radar. Ξέρεις και να το πείτε πολύ γρήγορα, οπότε ακούγεται σωστό, αλλά δεν είναι. Και πάμε στο unboxing. Τι κάνει αυτή η τεχνολογία? Αυτή η τεχνολογία γαμάει. Βρίσκει πού είναι το υλικό που θέλουμε να εντοπίσουμε, το εντοπίζει μόνο του. Κάτι μου κάνει, δεν καταλαβαίνω. Η τεχνολογία είναι τόσο εξωγήινη που εντοπίζει τη συσκευή που θέλουμε να πετύχουμε και ενισχύει το σήμα, το μπουστάρει προς τα εκείνο το σημείο. Και πάμε στο unboxing γιατί βαρέθηκα. Πολύ βλαμπλά και δεν μου αρέσει. Τακτοποιημένα, περιποιημένα, γυαλίζει Παναγιώτη εδώ. Όχι, ωραία είναι. Τακτοποιημένα, περιποιημένα όλα. Το ένα καλύτερο από το άλλο θα λέγαμε. Αυτό εδώ που όλοι χρειάζονται. Το μόνο που μπορεί να μας κάνει εντύπωση από αυτό το κουτί είναι αυτό το υπέροχο καλώδιο. Αυτό το χρώμα είναι τόσο μαγευτικό που θα μπορούσαμε να κρατήσουμε μόνο το καλώδιο και να μπορεί να ακούσουμε μόνο το άλλο. Λοιπόν, και τώρα ώρα να αναλύσουμε το καλώδιο. Αυτό το καλώδιο θα έλεγε κανείς ότι είναι και ένα μέτρο. Είναι τόσο προσεκτικά βαλμένο το πλαστικό επάνω στο καλώδιο. Τα χρώματα των καλωδίων, των μικρών που είναι μέσα και το σημείο που ξεκινάει το μπλε από αυτά τα καλώδια και καταλήγει στο μεγάλο. Εντάξει, θα σας αφήσω μετά μόνοι σας. Πάμε στο υπόλοιπο. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Επιτέλους μόνοι. Εγώ και το ρούτεράκι που δεν είναι router, δεν είναι modem. Είναι καταπληκτικό το πόσους συνδυασμούς μπορείτε να κάνετε με αυτές τις κεραίες. Μπορείτε να έχετε τις δύο έτσι, τις άλλες δύο έτσι, μετά να τις αλλάξετε, να τις βάλετε έτσι. Εδώ γυαλίζει Παναγιώτη. Ωραία είναι. Μπορείτε να πυροβολήσετε τον Παναγιώτη. Ας περάσουμε τώρα στα επί της ουσίας. Μπορούμε να δούμε τις θυρούλες, να δούμε το απίστευτα καλό φινίρισμα με την απίστευτη υδροτήλα που αφήνει τα δάχτυλά μου. Μπορούμε να διακρίνουμε το USB, το Ethernet. Αυτά. Το ρεύμα είναι αυτό. Αυτό είναι το ρεύμα μου, λέει να σας πω ο Παναγιώτης. Εγώ σου αυτό δεν το συνηθίζω, δεν ξέρω γιατί δουλεύει κιόλας το router. Και στο μπλε συνδέεις το modem. Το μπλε συνδέει το modem. Λες και δεν το ξέραμε, βλάκα. Κυρίες και κύριοι, το μόνο θετικό της υπόθεσης είναι ότι δεν θα ξαναπαρουσιάσω προϊόν μετά από αυτό που πήγα και έκανα. Και θα με αφήσουν για να θέλα. Και δεν θα με ξαναδείτε. Πιστεύω είναι υπέροχο. Αφήνω το Παναγιώτη να κλείσει γιατί και αυτός κατά θα το έκανα, μα το έκανα εγώ. Αυτά λοιπόν με τον Αλέξη. Ήταν πολύ δυναμικός, πολύ εξωγήινος και πολύ άσχετος.
Αλλά δεν πειράζει, είναι μαθημένος στην κάμερα αυτός. Και εγώ είμαι στο hardware. Και οι δύο στο βίντεο δεν το έχουμε και τόσο, αλλά δεν πειράζει. Αυτό ήταν το Asus. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Μείνετε συντονισμένοι γιατί στο επόμενο βίντεο θα έχουμε και μεγάλο giveaway. Yes. Με 2 παιχνίδια, δώρο, καλά παιχνίδια. Witcher 3 και Resident Evil 7. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστούμε κυρίες και κύριοι. Έχουμε μπροστά μας το Asus RTAC 1200G+, το router της Asus. Το ξανακάνεις, το ξέρεις, Έλα ρε μαλάκα. Δεν μπορώ ρε μαλάκα τώρα. Είμαι εδώ για σένα, για να κρατήσουμε το βράδυ για ένα βίντεο. Asus. Έχω...